σύγχρονες επιχειρήσεις καλούνται σήμερα κάτω από τις ομολογουμένως δύσκολες συνθήκες που διαμορφώνει η παγκόσμια κρίση να αντιμετωπίσουν προκλήσεις όπως πρώτον τη βιωσιμότητα της ανάπτυξης και κερδοφορίας, δίνοντας έμφαση στην παραγωγικότητα ανθρώπινου δυναμικού και υλικών πόρων, όπως και στην αύξηση του μεριδίου του στην αγορά παρέχοντας την βέλτιστη ποιότητα. Δεύτερον, τα συνεχώς αυξανόμενα κόστη λειτουργίας, δίνοντας έμφαση στον έλεγχο και τη διαχείρισή τους σε πραγματικό χρόνο. Τρίτον, την επίτευξη επιχειρηματικής αριστείας, αξιοποιώντας βέλτιστες επιχειρηματικές πρακτικές, τα λεγόμενα best practices, ευθυγραμμίζοντας ανθρώπινο δυναμικό, διαδικασίες, συστήματα, εξασφαλίζοντας μεγαλύτερη διαφάνεια, προβλεψιμότητα και έλεγχο. Η Singular Logic είναι ο ισχυρότερος όμιλος λογισμικού και παροχής ολοκληρωμένων λύσεων πληροφορικής στην Ελλάδα. Εντός του πλούσιου χαρτοφυλακίου λύσεων της επιχειρηματικής μονάδας Enterprise DIS συγκαταλέγονται και οι λύσεις της SAP. Η εταιρεία διαθέτει εμπειρία σε έργα μεγάλης κλίμακας, ιδιωτικού και δημοσίου τομέα, όπως και σύνθετα έργα ομίλων, τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Η Singular Logic, βλέποντας τον πελάτη ως συνεργάτη, έχει επανειλημμένα δώσει λύσεις στην αντιμετώπιση των παραπάνω προκλήσεων και άλλων ιδιαίτερων αναγκών. Εμείς αντιμετωπίζουμε την κάθε περίπτωση έργου ξεχωριστά, δίνοντας έμφαση στην κατανόηση των αναγκών του έργου από τη στιγμή της δημιουργίας της προσφοράς του. Πραγματικά δίνεται μεγάλη έμφαση στον όσο το δυνατόν πληρέστερο σχεδιασμό της προσφερόμενης λύσης, με γνώμονα την παροχή ενός ολοκληρωμένου πλαισίου υπηρεσιών, το οποίο βασίζεται τόσο στην τεχνολογική αρκιότητα, όσο και στην επιχειρησιακή ετοιμότητα και γνώση. Η εταιρεία μας είναι σε θέση να παρέχει ολοκληρωμένες και αξιόπιστες λύσεις, βασισμένες στη σύγχρονη τεχνολογία της πληροφορικής και ανταποκρινόμενη στις πραγματικές ανάγκες. Αντιλαμβανόμενοι την ολοένα αυξημένη ανάγκη αποτύπωσης σύνθετων αλλά τεκμηριωμένων KPIs, δηλαδή δικτών Key Performance Indicators, δίνουμε ιδιαίτερη βαρύτητα στην εφαρμογή των νέων λύσεων SAP Business Objects και Business Intelligence, δημιουργώντας εξειδικευμένους συμβούλους. Είμαστε σε θέση να προτείνουμε βέλτιστες επιχειρηματικές πρακτικές, οι οποίες ενδεχομένως και να χρησιμοποιηθούν μέχρι και σε επίπεδο ομογενοποίησης διαδικασιών ομίλων, με στόχο την απόκτηση κοινής επιχειρηματικής κουλτούρας. Αρχικά, αποτελούμε σίγουρα ένα δημιουργικό και συνεργάσιμο ανάδοχο, με σαφή γνώση και εμπειρία του αντικειμένου του έργου, που μπορεί να ανταποκριθεί με επάρκεια στις απαιτήσεις σας. Τελικά, βασικός μας στόχος, η εμπιστοσύνη σας και η διαρκή συνεργασία. Προτείνουμε πάντοτε ένα ρεαλιστικό σχέδιο δράσης. Απαραίτητος εφαρμόζουμε τις βέλτιστες μεθοδολογίες διαχείρισης έργου και τα επιθυμητά παραδοτέα και εξασφαλίζουμε ομαλή μετάβαση από το παλιό στο νέο περιβάλλον. Δίνουμε έμφαση στη μεταφορά τεχνογνωσίας και την αφομοίωση του νέου πληροφοριακού συστήματος για τη δυνατότητα της πλήρους αυτοδύναμης συντήρησης και εκμετάλλευσής του. Μπορούμε να εγγυηθούμε την ταυτόχρονη υποστήριξη που θα βασίζεται σε ισχυρή τοπική παρουσία συμβούλων ή εναλλακτικά τη δυνατότητα επιλογής μοντέλου outsourcing. Ποιο είναι το εξασφαλισμένο αποτέλεσμα της επιτυχούς υλοποίησης του έργου στον προϋπολογισμένο χρόνο και κόστος? Ξεκάθαρα ανταποδοτικά ωφέλη και μετρήσιμη προστιθέμενη αξία για εσάς από έναν συνεργάτη ο οποίος δίνει έμφαση πρωτίστως στην ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών. Οι σύμβουλοι SAP της Singular Logic διαθέτουν εμπειρία στα αντίστοιχα έργα και ακολουθούν προγράμματα πιστοποίησης συμβούλων. Η Singular Logic εξάλλου διαθέτει μεγάλη τεχνογνωσία σε μεθοδολογίες διαχείρισης έργων, ανάλυσης και σχεδίασης όπως και εκπαίδευσης, ελέγχου και διασφάλισης ποιότητας, αποφυγής πιθανών ρίσκων και χρήσης των αντίστοιχων πληροφοριακών εργαλείων. Βέβαια, σε συνάρτηση με τις αντίστοιχες μεθοδολογίες Project Management, Change Management, Quality Assurance, Risk Assessment, επιπλέον πρέπει να τονιστεί ο παράγοντας της επικοινωνίας, υπό την έννοια της ανοιχτής επικοινωνίας μεταξύ των συνεργατών. Και όταν λέμε συνεργάτες, έχουμε διευκρινίσει ότι εννοούμε τις κλασικές έννοιες του πελάτη και της ομάδας υλοποίησης. Η εμπειρία έχει δείξει
ότι η σωστή σχέση και επικοινωνία είναι βασικά συστατικά στη συνταγή επιτυχίας των έργων. Πρέπει να είναι εξ αρχής της συνεργασίας ξεκάθαρη και κοινά αποδεκτή ποιοι είναι οι στόχοι, οι προϋποθέσεις και οι παράγοντες επικινδυνότητας για τυχόν αστοχίες. Η προσπάθεια επίτευξης οποιοδήποτε οράματος πρέπει να είναι κοινή και ανταποδοτική. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.